Καλώς ήρθατε στη σειρά Regional Women Innovators. Στα προηγούμενα επεισόδια είχαμε τη χαρά να μιλήσουμε με γυναίκες επιχειρηματίες από την ελληνική περιφέρεια και να μοιραστούν μαζί μας τις προκλήσεις αλλά και το δρόμο προς την επιτυχία τους. Αν έχετε επιλέξει την ηρωίδα σας, μείνετε λίγο ακόμα μαζί μας γιατί αυτό ίσως αλλάξει. Είμαι η Κατερίνα Παλατσούδη, ζω στην Αλεξανδρούπολη, ασχολούμαι με την επιχειρηματικότητα. Είμαι η Μελής Μάλκο, είμαι η δημιουργός της Be Hydrogen, η οποία προσπαθεί να φτιάξει πράσινο υδρογόνο από ήδη υπάρχουν υποδομές όπως είναι τα φράγματα. Νέα παιδιά, νέες επιχειρηματικές ιδέες, οι οποίες έρχονται σε μια συγκυρία όπου ο κόσμος αλλάζει και οι πρωτοπόροι σε αυτές τις αλλαγές θα είναι αυτές οι νέες ιδέες των νέων παιδιών. Ξεκίνησα πριν από 2 χρόνια, το Σεπτέμβριο του 2021, επειδή ήθελα πάρα πολύ να φτιάξω μια δική μου επιχείρηση, αλλά δεν ήξερα πώς να το κάνω. Οπότε όταν στην πόλη μου ξεκίνησε η θερμοκοιτίδα Light Hub, άδραξα αμέσως την ευκαιρία να συμμετάσχω σε αυτήν. Couple of words about startups. First of all, every single business you can think of at some point in time was a startup. Don't ever forget that. The world's largest corporations, once upon a time, were just an idea. Just an idea. That's remarkable. Για μας εδώ πέρα στην Αλεξανδρούπολη είναι λίγο πιο δύσκολο να μπορέσουμε να επιχειρήσουμε, διότι δεν έχουμε τα κανάλια τα οποία υπάρχουν σε μεγαλύτερες πόλεις, όπως είναι η Αθήνα και η Θεσσαλονίκη. Δεν μπορούμε τόσο εύκολα να δικτυωθούμε, να κάνουμε γνωριμίες, να παρακολουθήσουμε σεμινάρια. Όμως ξαφνικά είχαμε την ευκαιρία εδώ στην πόλη μας να μπορέσουμε να τα έχουμε όλα αυτά και να κάνουμε πράγματα που μέχρι πριν από λίγο καιρό φάνταζαν δύσκολα. Το να είσαι γυναίκα επιχειρηματίας, να ξεκινάς μια καινούργια επιχείρηση, έχει κάποιες δυσκολίες προς τους άνδρες, διότι βλέπουμε ότι σήμερα, παρόλο που υπάρχει πολύ μεγαλύτερη ισότητα ανάμεσα στα δύο φύλλα, οι γυναίκες καλούνται και συνεχίζουν να είναι φροντιστές. Αυτό σημαίνει ότι όταν έχουν οικογένεια δεν έχουν το χρόνο που χρειάζονται για να καλύψουν τις ανάγκες μιας επιχείρησης, που στην ουσία δεν υπάρχει ωράριο, μπορεί να δουλεύεις όλο το 24ωρο. Θεωρώ δηλαδή ότι αν κάπου μειονεκτούμε είναι εκεί. Αυτό που θα ήθελα να πω στις γυναίκες εκεί έξω είναι ότι αν πραγματικά επιθυμούν να ασχοληθούν με την επιχειρηματικότητα, να το κάνουν.
Πλέον βρισκόμαστε σε μια εποχή που υπάρχουν ευκαιρίες, που υπάρχουν μέρη στα οποία μπορούν να πάνε, να ζητήσουν βοήθεια, να δικτυωθούν, να βρούνε πόρους και γνώση και θα είναι κρίμα να στερήσουν τον εαυτό τους από αυτή τη δυνατότητα. Βλέπω ότι τα τελευταία πολλά χρόνια, και αν δούμε τις στατιστικές και τους αριθμούς, αυτό επιβεβαιώνεται, οι γυναίκες όλο και περισσότερο σπουδάζουν θετικές επιστήμες, όλο και περισσότερο σπουδάζουν τεχνολογία και μάλιστα κατά τεκμήριο και με πολύ καλές επιδόσεις, συχνά καλύτερες από αυτές των ανδρών. Η Big Hydrogen ουσιαστικά προσπαθεί να φτιάξει ένα πράσινο υδρογόνο από ήδη υπάρχουν υποδομές όπως είναι τα φράγματα. Εκμεταλλεύοντας επίσης την περίσσια υδροηλεκτρική ενέργεια από τα φράγματα, τοποθετώντας παράλληλα και πλωτά φωτοβολταϊκά, μπορούμε να παράγουμε ένα άφθονο πράσινο καύσιμο φιλικό προς το μέλλον. Το project αυτό, επειδή είναι μεγάλης κλίμακας, προσπαθούμε να κάνουμε ένα proof of concept, το οποίο θα μας δώσει στοιχεία αν όντως μπορεί να υλοποιηθεί και στη μεγάλη κλίμακα την οποία έχουμε σκεφτεί. Ωστόσο, για να γίνει η πραγματοποίηση, το απευθυνόμαστε σε διάφορες δομές, από τις οποίες παίρνουμε και στήριξη. Χρειαζόμαστε εξειδικευμένα εργαστήρια για την πραγματοποίηση και τις μετρήσεις που απαιτούνται για αυτό τον σκοπό. Είναι αρκετά δύσκολο όλο αυτό από την άποψη της γυναίκας, γιατί αντιμετωπίζουμε διάφορα προβλήματα είτε σε ανταγωνισμό είτε στην έβρεση ευκαιριών. Αλλά αυτό εννοείται ότι δεν μας σταματά και μας δίνει και το μπουστάρισμα για να πάμε παρακάτω και να αποδείξουμε ότι όλο αυτό είναι εύκολο να εφαρμοστεί. Με κάποιους οργανισμούς μπορεί να γίνει η δοκιμή ως νεοσύστατη εταιρεία και αυτός είναι ο σκοπός μας. Ωστόσο, επειδή προσπαθούμε να διατηρούμε τα νομικά μας στοιχεία και επειδή όλο αυτό χρησιμοποιείται σαν first movers και δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο στην αγορά, είμαστε οι πρώτοι οι οποίοι θα το δοκιμάσουμε και δεν μπορεί να συγκριθεί με κάτι που δεν έχει γίνει. Προσωπικά ασχολούμαι εδώ και ένα χρόνο. Την ιδέα αυτή την έχω σαν παιδί μου και την φροντίζω καθημερινά. Αφιερώνω προσωπικό χρόνο. Δεν μου έχει στερήσει κάτι, ίσα-ίσα έχω να πω ότι μου έχει προσφέρει πάρα πολλά. Έχω δικτυωθεί με πάρα πολλούς ανθρώπους, κάτι το οποίο μου δίνει την ευκαιρία να συνεχίσω παρακάτω και να με βελτιώσω σαν μελής, αλλά να προσθέσω κάτι και στην ομάδα μου. Ίσως είναι και ο λόγος που έχουμε άτομα και εκτός Ελλάδας, αλλά και Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και εννοείται ότι τίποτα δεν μας σταματά και πάμε να αποδείξουμε ότι όλο αυτό είναι όντως λειτουργικό. Θέλω να προσθέσω ότι αξίζει να το δοκιμάσεις και ας αποτύχεις. Στο σημείο αυτό θα μιλήσουμε για τις δομές οι οποίες υποστηρίζουν την καινοτομία. Μία από αυτές είναι η Αλεξάνδρεια Ζώνη Καινοτομίας στη Θεσσαλονίκη, στην οποία βρισκόμαστε σήμερα και στηρίζει την επιχειρηματικότητα, τις νέες startups και τους επιχειρηματίες στη Βόρεια Ελλάδα.
καινοτομία, το λέω πάρα πολλές φορές, χωρίς συνεργασία δεν γίνεται. Αν κάποιος το έχει και μου το πει αυτό ότι μπορούμε να έχουμε καινοτομία χωρίς συνεργασία, ελάτε να μου το πείτε. Είμαι τιμή μου που είμαι ο πρόεδρος της Αλεξάνδρειας Ζώνης Καινοτομίας. Αυτό που πρέπει να κάνουμε όλοι, πρέπει να βασιστούμε σε δύο πράγματα. Πρώτον είναι η εξωστρέφεια των φορέων με παρανομαστή τις συνέργειες. Θέλουμε δυνατά οικοσυστήματα. Αυτό για να γίνει στην Ελλάδα θα πρέπει το τρίγωνο που λέω εγώ της γνώσης, δηλαδή τα πανεπιστήμια, η έρευνα που γίνεται και το κομμάτι των επιχειρήσεων να δουλέψουν μαζί αυτό το τρίγωνο της γνώσης για να μπορέσουμε, ο στόχος μας είναι να πάμε σε διεθνείς αγορές. Έχουμε πάρα πολλές μικρομεσαίες επιχειρήσεις, είμαστε περίπου στο 98%, πρέπει ένα 4% ή 5% θα υπάρχουν κάποια διαμάντια εταιρείες που έχουν ένα πολύ καλό προϊόν και αυτές τις εταιρείες πρέπει να τις βοηθήσουμε να πάνε στη διεθνή αγορά. Αυτό που λέμε επέκταση ή στα αγγλικά scale up. Αυτό είναι το όνειρο, αλλά πρέπει αυτό το όνειρο να όλοι μαζί να το υποστηρίξουμε με συνέργειες και με εξωστρέφεια. Η συνεργασία θα επιτευχθεί μόνο με την σύνδεση των ανθρώπων, με τις γνώσεις. Όταν μοιράζουμε τη γνώση, συνδεόμαστε με τους ανθρώπους. Οπότε είναι αναπόφευκτο να μοιράζουμε τη γνώση για να συνδεόμαστε και με τους ανθρώπους. Η σύνδεση διαφορετικών πλευρών που αναζητούν όλες τις ίδιες κατευθύνσεις, αλλά μέχρι στιγμής για, θα έλεγα, ακατανόητους λόγους παραμένουν απομονωμένες. Όσο περισσότερο κοντά μπορούν να έρθουν τις πλευρές κάτω από ενιαίες οντότητες, όπως η συγκεκριμένη ζώνη, τόσο πιο ενθαρρυντικά και αποτελέσματα θα δούμε και τόσο πιο γρήγορα θα τα δούμε. Ένα από τα πράγματα που θα πρέπει να υπάρχουν, ένα βασικό, είναι να υπάρχει χρηματοδότηση. Δηλαδή, τα οικοσυστήματα γεννάνε ιδέες και θα πρέπει αυτά να συνεργάζονται. Αλλά μέσα θα πρέπει να υπάρχει μια χρηματοδότηση η οποία να λειτουργεί σε καταλύτης για να μπορέσουν να ενεργοποιηθούν όλα αυτά. Θα πρέπει να υπάρχει και μια πρόσβαση σε θερμοκοιτίδες. Θα πρέπει να υπάρχει μια τεχνογνωσία η οποία πολλές φορές να υποβοηθιέται από ένα ακαδημαϊκό ερευνητικό ίδρυμα και φυσικά να υπάρχει και καλή θέληση για συνεργασία. Γιατί πολλές φορές έχουμε μια ιδέα και κλεινόμαστε στον εαυτό μας και δεν θέλουμε να τη μοιραστούμε με άλλους, ενώ αντίθετα συνεργαζόμενοι θα πετύχουμε πολλά πράγματα. My name is Dr. Andreas Baresel-Bofinger. I'm a co-founder of HEBAN, the Hellenic Business Angel Network. We are a business angel network, as the name suggests, and our task is to create a network nationwide about business angels. Business angels are individuals that who want to help startups to get funded with knowledge and with might. Γεια σας. Είμαι ο Δημήτρης Γιαννακούδης, υπεύθυνος της δομής Xanthi Tech Lab και θα είναι πάρα πολύ ωραίο να μοιραστώ και εγώ την εμπειρία μου στο κομμάτι της καινοτομίας. Στο κομμάτι της καινοτομίας μπορώ να πω ότι τα τόσα χρόνια που προσωπικά ασχολούμαι με δράσεις επιχειρηματικότητας, με όλα αυτά τα project και τα events, έχω δει πάρα πολλά. Ενδιαφέρον είναι ένα στοιχείο το οποίο προκύπτει από όλες αυτές τις δράσεις και είναι η ενασχόληση ειδικά των γυναικών με αυτό. Η ενασχόληση των γυναικών, μπορώ να μιλήσω τελείως εμπειρικά, ότι αυξήθηκε τα τελευταία χρόνια σε ιδιαίτερους κλάδους. Κλάδους όπως είναι η μηχανική. Μην ξεχνάμε ότι στην περιοχή μας έχουμε και ένα πολυτεχνείο, το οποίο είναι πολύ δραστήριο με πολλές ιδιαιτέρουσες προσωπικότητες και ειδικότητες και βλέπουμε ότι προκύπτουν γυναίκες μηχανικοί από εκεί, ηλεκτρολόγοι, μηχανολόγοι, μηχανικοί περιβάλλοντος και παραγωγής και ουσιαστικά βλέπουμε μια στροφή ότι πλέον η γυναικεία ενδυνάμωση είναι περισσότερο από ποτέ. Βλέπουμε ότι έρχεται και τη συναντάμε μπροστά μας. Βλέπουμε γυναίκες λοιπόν να εξελίσσονται, να επιχειρούν, να φτιάχνουν κώδικα, να φτιάχνουν τα δικά τους site, να κάνουν προγραμματισμό, να ασχολούνται με τεχνολογίες που κάποτε θεωρούνταν ταμπού και ιδιαιτέρως με κάτι το οποίο βλέπουμε να εξελίσσεται μπροστά μας, μπροστά στα μάτια μας.
Εμπειρικά πάντα μιλώντας, γιατί προσωπικά ασχολούμαι τα τελευταία 8 χρόνια με τον κόσμο της καινοτομίας, επιχειρηματικότητας και των καινοτόμων δράσεων, έχουμε κάνει συνεργασίες με πάρα πολλούς φορείς, είτε τοπικούς είτε σε μεγαλύτερες εμβέλειες. Εκεί λοιπόν βλέπουμε και έχουμε δημιουργήσει κι εμείς καινοτόμες δράσεις που ουσιαστικά οι γυναίκες συμμετέχουν όλο και περισσότερο. Χαρακτηριστικά παραδείγματα, δράση που έρχεται τώρα τελευταία, που είναι να ξεκινήσει και έχουμε πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή από γυναίκες, στελέχη και ελεύθερους επαγγελματίες από όλη την περιφέρεια. Αυτό είναι όχι μόνο ενθαρρυντικό, μας κάνει και είμαστε τόσο ενθουσιασμένοι που πραγματικά δίνουμε κι εμείς την καλύτερη μας ενέργεια, την καλύτερη μας διάθεση, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βλέπουμε γυναίκες να σπάνε στερεότυπα, γυναίκες να ασχολούνται πλέον με τον εαυτό τους, να ψάχνονται, να ψάχνουν τη δουλειά τους, το επάγγελμά τους και να θέλουν να μπουν στο κομμάτι του επιχειρήν. Είναι σημαντικό γιατί αυτό γίνεται μέσα της δικτύωσης, της ενημέρωσης, του mentoring και ανθρώπων και προσωπικότητων που δεν θα βρείτε και δεν θα βρούμε πουθενά αλλού. Γιατί έχουμε μια πάρα πολύ όμορφη ομάδα, μια πάρα πολύ όμορφη παρέα που ο σκοπός είναι να δώσουμε περισσότερες δεξιότητες και να εμπλέξουμε περισσότερο κόσμο σε αυτό. Έτσι λοιπόν, πέρα από τα στατιστικά που έτσι κι αλλιώς μπορούμε να τα βρούμε, βλέπουμε ότι δημιουργείται ένα πάρα πολύ δυνατό community. Μια πάρα πολύ δυνατή ομάδα που αποτελείται από γυναίκες που όχι μόνο είναι συνεργάτηδες, αλλά είναι και φίλες. Δημιουργούνται παρέες, δημιουργούνται δίκτυα, που νομίζω ότι αυτό είναι και το πιο σημαντικό που έχουμε να προσφέρουμε. Ήξερε λίγο για accelerators και incubators από άλλες δουλειές που έχουμε κάνει στην Ανατολική Ευρώπη, άρα το βλέπω πώς δουλεύουν στην Ελλάδα, είναι κάτι τρομερό. Η καινοτομία είναι η βάση για οτιδήποτε καινούριο στη ζωή μας. Προχωράει η τεχνολογία πάρα πολύ γρήγορα. Το Light Hub είναι ένα εργαλείο που θα βοηθήσει σημαντικά όλους στη σωστή κατεύθυνση. Υπάρχει μια αυξανόμενη ανάπτυξη στο επίπεδο των νέων ιδεών, σε πολύ επιστημονικό επίπεδο. Χαιρόμαστε γιατί όλες αυτές οι ιδέες αναπτύσσονται και δίνουν τη δυνατότητα της δημιουργίας μιας startup κοινότητας στην Αλεξανδρούπολη. Αυτό το έργο πρέπει να συνεχίσει, αποτελεί παράδειγμα για όλη την περιφέρεια και είμαστε πολύ χαρούμενοι που συμμετέχουμε σε αυτή τη διαδικασία. Και κάπου εδώ φτάνουμε στο τέλος του σημερινού μας επεισοδίου, το οποίο αποτελεί και το τελικό επεισόδιο από τη βασική αφήγηση. Το επόμενο επεισόδιο θα είναι απολογιστικό, θα συζητήσουμε όλα αυτά που ακούσαμε από τις γυναίκες που μας ενέπνευσαν και τα συναισθήματα που νιώσαμε κατά την επικοινωνία μαζί τους. Μείνετε για λίγο ακόμα μαζί μας. We'll be right back.